θα πάνε τη χώρα 500 χρόνια πίσω. Αντιπρενούμε. Όχι. Αντιπρενούμε. Θα πάνε 500 χρόνια πίσω τη χώρα. Όχι. Παλιοφασίστα, θα γυρίσετε την Ελλάδα 500 χρόνια πίσω. Τι λες ρε που θα γυρίσουμε 500 χρόνια πίσω? Νούμερο, νούμερο. Γκαπ. Όχι. Παλιοφασίστα, που θα γυρίσουμε την Ελλάδα 500 χρόνια πίσω. Τι είναι, που είναι η Ελλάδα 500 χρόνια πίσω? Νούμερο, νούμερο. Άντε, παλαιομαλάκα. Άντες ρε, τι είπες? Για ξαναπες αυτό που είπες. Πρώτη, πάμε! Πρώτη, λήψη τέταρτη, πάμε! Πρώτη, λήψη πέμπτη, πάμε! Πρώτη, λήψη έβδομη, πάμε! Πρώτη, σκηνή όγδοη, πάμε! Σκηνή πρώτη, λήψη δέκατη. Ας το διάλο! Πρώτη, λήψη δέκατη, πάμε! Πρώτη, λήψη το δέκατη, πάμε! Σκηνή πρώτη, λήψη δέκατη τρίτη, πάμε! Τι δέκατη τρίτη, πότε φτάσαμε εκεί? Πρώτη, λήψη δέκατη τέταρτη, πάμε! Πρώτη, λήψη δέκατη πέμπτη, πάμε! Πρώτη, λήψη 16η, πάμε! Σκηνή δεύτερη, λήψη πρώτη, πάμε! Παλιομαλάκα. Καλά είμαι! Τον ήδη. Μη με πονάς. Χακούνα ματάτα! Τι υπέροχη φράση! Χακούνα ματάτα! Και ξεχνάς τη δράση! Τις έγνοιες διώξε κι ό,τι θέλει ας βγει. Γίνεται μικρή φιλοσοφή. Χακούνα ματάτα!